Η κακή υποδοχή του Ρούσου έφερε σε πλεονεκτική θέση τον Τόρες. Και τώρα Ζραφκάκης με δάχτυλα χείρα, θα δεχτεί μονό μπλοκ από Ρούσης. Με το αριστερό το σερβίς, ο πρώτος χρόνος του χείρα. Με δάχτυλα ο Ζραφκάκης, Ηλίας για τον Φρίζεν. Βγάζει την άμυνα ο Άλμπο, ο Παπαδόπουλος στην άμυνα του Ζραφκάκη. Εφρεμίδης στην πάσα για τον Τζάκμα, μπλοκά. Ο Ζραφκάκης τώρα. Ρούσης και των δύο ομάδων. Ανδρεάδης, Ζραφκάκης, Ηλίας θα κοπεί, η φάση συνεχίζεται. Ηλίας για τον Τζάκμαν. Αποδοκιμασίες και σφυρίγματα από τον κόσμο. Ο Ζραφκάκης κράτησε στην υποδοχή. Ο Τζάκμαν έδωσε γραμμή ο κύριος Βασιλιάδης. Συνεχίζεται το μάτς με τον πρώτο. Ζραφκάκης. Λάθος από τον Παπαδόπουλο. Η μπαλά περνά, ευκαιρία του Ηρακλή τώρα με τον Ηλία. Τον Φρίζεν. Κόβεται. Ζραφκάκης για τον Φρίζεν. Παπαδόπουλος με δάχτυλα. Ο Τόρες. Ανδρεάδης, Ζραφκάκης. Τζάκμαν για την ισοφή. Κινήσεις. 1-2. Τόρες, Ρούσης. Ανδρεάδης, η άμυνα του Στον Ηλία πήγε η μπάλα μπροστά. Ο Φρίζεν θα περάσει. Εκκινεί μια τελείως διαφορετική ιστορία βέβαια. Φρίζεν. Ζραφκάκης, blockout. Τόρες, Ρούσης, Παπαδόπουλος, πλασέ. Στην άμυνα ο Παπαδόπουλος, Ρούσης για τον Άλμπο. Η μπάλα σπάει στο μπλοκ. Ηλίας για τον Φρίζεν.